Hey. Well done, boys. Looks like ice cold sushi for breakfast. Ξύπνα. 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 Δεν σε να πάω σχολείο, άσε με. Ξύπνα, έχεις αργήσει στη δουλειά. Ξύπνα. Άσε με, μωρέ. Πάλι άρεσε βρεθούν. Καλημέρα, να σου φέρω κάτι. Δύο μπύρες. Θέλει σας. Τι είναι αυτό! Μπήρα δεν σου είπα! Φιλέ! Τι γίνεται? Χάλια. Το έχω δει εγώ τον νύχτα, θα φύγω από εδώ μέσα. Γιατί δεν βρίσκεις κανένα χόμπι, να ασχοληθείς με κάτι. Τι είναι, εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Σε ελάχιστος είμαι. Μην είσαι τόσο αρνητικός. Όλοι είναι κάτι σε κάτι καλή. Γιατί δεν είσαι στους σκόπους. Τι είναι αυτό? Και θα δεις. Το βάλα, Πού το να το... Πρόσκοπη... Παιανία, το βρήκα. Ποιος, τι κάνεις? Καλά είσαι. Το βρήκες εύκολα. Εντάξει, προσπάθησε. Παιδιά, ο φίλος μου από εδώ, τον έφερα στους κόπους λίγο να δει πως είναι η φύση, να μάθει κατασκευές. Ο Σταύρος. Γεια. Χάρηκα. Ο Θωμάς. Γεια. Χάρηκα. Κάτσε να δεις, κάνουμε κάτι καινούργιες κατασκευές. Έλα να δεις τι κάνουμε. Λοιπόν, εδώ που λες, πρέπει να... Πάρε! Εντάξει, εντάξει, σίγουρα. Έλα, Εντάξει, Λοιπόν, κοίτα. Παίρνουμε αυτή εδώ πέρα την καστανιά, τη δένουμε με αυτή εδώ πέρα και ανάμεσα στο χ περνάμε την επόμενη καστανιά. Και μετά... τι κάνεις εδώ? Το τελειώνω. Μπράβο. Έτοιμο. Όχι, δεν το πιστεύω. Τόση ώρα έκανα για να το φτιάξω. Είμαι άχρηστος, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Δεν πειράζει, είναι η πρώτη φορά. Την επόμενη φορά θα τα καταφέρεις. Δεν νομίζω να υπάρξει επόμενη φορά. Έτσι με την πρώτη φορά θα τα παρατάς. Κάτσε για άλλη μια εβδομάδα και άμα δεν τα καταφέρεις τα παρατάς μετά, εντάξει. Ωραία. Έλα τώρα να σου δείξω πώς γίνεται σωστά. Κάνα λάθος. Είμαι τελείως άχρηστος. Τίποτα δεν μπορώ να κάνω σωστά. Ούτε το κορδόνι μου δεν μπορώ να δέσω.
Μήπως θα έπρεπε να γυρίσεις? Ποιος εσύ? Δεν ξέρεις ποιος είμαι? Όχι, θα έπρεπε. Μήπως ο Σούπερμαν? Όχι. Ο Σπάιντερμαν? Ο Τσακ Νόρις? Είμαι ο Lord Robert Stevenson Smith.